Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Καλώς ήρθατε σε σημερινά νέα. Σύμφωνα με πληροφορίες των αρχών, ο Κώστας, ο κοινικός detective, χτύπησε ξανά. Μετά από μαρτυρίες, δολοφονιών και πολλών παραβάσεων, οι αρχές κατευθύνονται προς την σύλληψη του Κώστα του κοινικού detective. Κώστας, ο κοινικός detective, σεζόν 2. Μπείτε μέσα, πάτε τον over. Πέσε κάτω! Αστυνομία! Τα χέρια ψηλά! Στόχευέ τον, μην τον αφήσεις από τα μάτια σου. Έλα, ήρεμα τώρα. Πάω να ενημερώσω στον ασύρματο, στόχευέ τον. Και πρόσεχε μη σου φύγει. Βγαίνω, θα καλέσω και ενισχύσεις. Τον πιάσαμε, φέρτε ενισχύσεις. Τι στο καλό ήταν αυτό? Μα τι έγινε εδώ? Σε παρακαλώ, σταμάτα. Πάμε! Πέσε κάτω! Πέσε κάτω! Αστυνομία! Πάτε εδώ. Πάτε εδώ. Αστυνομία! Μπείτε! Αυτό που έλεγες πριν! Τέλος πάντων, απλά μπείτε! Τώρα! Πέσε κάτω! Πάω να ενημερώσω τον γιατρό. Θες να κάνω επικίνηση? 3, 2, 1. Τι φασαρία ήταν αυτή? Τι έγινε εδώ? Γεια! Πρέπει να το συνεχίσουμε. Δεν βλέπω, έχω κλειστά μάτια.